Καλημέρα μικροί εξερευνητές. Είμαι ο Λέρνη και σήμερα θα επισκεφτούμε την φάρμα. Ελπίζω να είστε έτοιμοι να γνωρίζετε τα ζώα που ζουν εκεί. Ας ξεκινήσουμε. Κοιτάξτε, έρχεται μία αγελάδα. Η αγελάδα μας δίνει υπέροχο γάλα και λατρεύει να τρώει γρασίδι όλη μέρα. Πείτε γεια στην αγελάδα. Κοιτάξτε παιδιά, εκεί υπάρχει ένα γουρουνάκι. Τα γουρούνια λατρεύουν να παίζουν στη λάσπη. Στο καλό μικρό γουρουνάκι. Κοιτάξτε παιδιά, έρχεται και η κότα. Οι κότες γεννούνε αυγά κάθε μέρα. Η κότα νομίζω ότι φεύγει. Γεια σου κοτούλα. Μικροί εξερευνητές, πείτε για και στο άλογο. Τα άλογα είναι πολύ δυνατά και πολύ γρήγορα. Γεια σου πανέμορφο αλογάκι. Βρίσκεται και ένα πρόβατο εκεί πέρα. Το μαλλί από τα πρόβατα μας κρατάει ζεστούς το χειμώνα. Στο καλό αστείο προβατάκι. Αυτή ήταν η μικρή μας περιπέτεια στην φάρμα. Αν θέλετε, πείτε μου ποιο ζωάκι σας άρεσε περισσότερο. Το προβατάκι ήταν το αγαπημένο μου. Ήταν πολύ αστείο. Η φάρμα είναι γεμάτη από χαρούμενα ζωάκια. Θα τα ξαναδούμε πολύ σύντομα. Αν σας άρεσε το βίντεο, να πατήσετε like και subscribe στο μικρό μας κανάλι. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο μικροί μου εξερευνητές.